έχω. Γεια σας gamers. Grixado Gamers εδώ. Και ομοιοκατάληξη, τέλος πάντων. Και σήμερα θα παίξουμε Skywars μαζί με τον Διάριογο. Ωραία, από ό,τι ξέρετε. Ναι, είναι και αυτός μέλος του Grixado Gamers. Είμαστε εμείς οι δύο, θα κάνουμε συχνά βιντεάκια. Minecraft, μπορεί και άλλα games, έτσι σαν Dream League Soccer, FIFA κτλ. Και έτσι τώρα παίζουμε Skywars. Έχω Archer Kit. Εγώ έχω το Assassin. Τακ, όπα. Οκ, πάμε παιδιά να διαλύσουμε τους Έχω πάντες, ένα wooden σουρντάκι. Εγώ έχω αεροναξάκι. Πάρε ένα αεροναξάκι. Πέτα. Έχω δύο αεροναξά. Βάλει στο chest. Σου βάλα ένα. Παντελούνια. Καπελούκι. Μην σε ρίξω από κάτω τώρα και νευριάσεις. Έχεις πάνω στο axe. Έχω sword iron, έχω το kit assassin. Οκ. Και πάμε στον πύργο αμέσως. Ναι. Βάλε armor. Βάζω ρε. Τώρα. Άραξε μάλλον. Chestplate, τι όλο. Φύγαμε. Κι εγώ. Λοιπόν, θα κάνω αυτό που κάνει ο Preston, κοίτα με. Βάζει blog. Πάμε. Δεν μας έχει δει. Κάτι σαν να... Παίζει να έχει καλό. Βασικά τον είδα από τον back και κρατούσε νομίζω και αυτός assassin. Shift. Μας είδε ρε. Μας είδε. Ωραία, φύγαμε. Πάμε να τον γονίξουμε. Λοιπόν, είσαι από τη μία πλευρά, εγώ από την άλλη. Εγώ θα κάνω stack blocks, εσύ πήγαινε... Από πάνω. Μισό, περίμενε. Ναι, από πάνω θα τα κάνω. Τώρα θα δεις. Μη πας. Του αμάω. Τον έφαγα. Όπα, λαγκάρω. Λαγκάρεις. Μιλάμε, έχω full inventor, Full inventor. Άδειασε. Αδιάδο. Όλα αυτά τα θέλω, τα αερομπότες. Μένει κι ένας άλλος πέρα στο άλλο εσύ, να πάμε να τους φάξουμε. Πάμε. Πάμε ρε. Πάμε κι όλο. Έπεσα. Δεν έχασα κανείς. Πού ντες. Είναι στο άλλο εσύ. Πάω. Βάζεις μπλοκ. Νάτος, είναι μέσα στον πύργο. Τον είδα. Είναι άχρηστος ρε. Δεν έχει καλά items. Να μην έχει κανένα archer και να μας πετάξει κάτω. Μισό, θα το ξοδέψω τώρα εγώ το archer. Να το ξέρεις. Ναι, έχεις archer kit. Θα τον περιμένουμε έξω. Ένας θα είναι το δόλωμα και θα είναι ανοιχτός με το... Να πάω εγώ για το δόλωμα, μ' αρέσει. Ναι, θα κάτσει εδώ. Θα κάτσει εδώ και θα το κάνει stack. Δεν μπορώ να πάω προς τα εκεί. Βασικά μπορώ. Όχι, δεν εννοώ αυτό, έλα κάτω. Θα κάτσει εδώ πέρα με shift. Shift. Φύγε. Έχω μπα... Γάμο το. Κατασόρωσε ένα μπλοκ. Το είδα, το σπάω. Σπάστο. Το σπάσα. Αυτός εκεί ήτανε. Ναι. Πέτυχε το κόλπο. Είχε teleporter. Λοιπόν, πάμε να παίξουμε PvP. Έλα, νικήσαμε. Διαλύσαμε τους πάντες. Σε έχω σκίσει. Δεν έχω armor. Έλα, το είπαμε παιδιά ότι θα νικήσουμε, είμαστε ένα τέλειο team. Ξέρουμε πολύ καλό PvP και οι δύο, αλλά καλύτερο PvP ξέρει ο Τζέρεμις της εταιρείας φυσικά. Ναι, έχω ένα τριόπλο έχει. Αγαμώ. Πάμε, φύγαμε. Λοιπόν. Δεν μπορείς να μην πετύχεις. Άου, με πέτυχες. Έλα εδώ. Από πίσω σε ευνηδιάζω. Δεν έχεις όπλο. Γιόλο. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ. Δεν είμαι low. Ναι, νίκησα. Αλήθεια. Νίκησα. Μα σου είχα παίξει πόσες με τον bow. Ναι, μου έχεις παίξει πόσες, όμως εγώ είχα κάνει 4. armor. Καλύτερη. 4, σιγά. Τέλος πάντων, έλα πάμε. Μπήκα. Δεν είμαι. Πάμε, φύγαμε slash hub. Όποιος, αν εσύ παίζεις, εγώ θα σε κάνω spectate, okay? Αν ναι, σωστός. Μπήκαμε. Μπήκα. Spect. Εγώ. Αρχίσανε τώρα, πάμε γρήγορα. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
2, ένα μέσα. Μέσα, μέσα, μέσα. Γιόλο, Πάλι είμαι. εγώ δεν είμαι. Slash hub. Λοιπόν, περίμενε λίγο. Να μπουν πολλοί, ναι. Μπείτε, Μπείτε ρε μάκες. Μα μπαίνουν μερικοί. Πάμε τώρα. Αυτός έχει το skin το G-Phantom. Στην κεφάλα, ναι ρε. Φάντο, πού είναι. Στον Brawler. Τέλος πάντων. Πάμε, 5, 4, 3, Περίμενε. μπήκα. Α, δεν είμαι. Πού είσαι. Λοιπόν, Ωραία. να σου πω εσύ σου είναι. Έλα εσύ. Άλεξ Προ Καβάλι ήταν ένας. Να δω και τι έχει διπλανή μου. Εγώ πάντως έχω το Assassin. Είναι καλό κίτρε. Να δω τι κρατάει. Έχω σπαθάκι. Λοιπόν, έτσι το πλέον θα μπορώ να. Πάμε. Λοιπόν. Αρχίζουμε. Εντάξει, το Assassin έχει. Assassin έχει. Έχω ένα Iron Axe αν το θες. Δεν το θέλω. Οκ. Θα έρθω, όποιος προλάβει να έρθει στο νησί του, δηλαδή αν προλάβεις εσύ, θα έρθει. Εντάξει, τώρα τι είπα. Άρα στον Μου shoot. είπε λίγο. Ολέ, ολέ, σου ερχόμαι, σου ερχόμαι, σου ερχόμαι, σου ερχόμαι. Είμαι έτοιμος. Τώρα τι θα έρθει σε ποιον. Βάζω για τη μέση και έλα στο δικό μου. Μισό να. Βασικά, πάμε μέσα, φύγαμε. Έρχομαι ρε. Έχω βάλει armor, έχω βάλει armor. Πόσα σου μένουν για να έχεις full armor. Μισό γιατί υπάρχει και το. Μένουν 4. Εγώ δεν βλέπω τίποτα. 1, 2, 3, 4, 6. 6, ναι, κάπου εκεί. Έλα, ήρθα. Όπα, μπαγκάρω. Πίσω σου. Πάμε στη μέση να... Τώρα αυτά είναι blocks ή θα πέσω, ωραία. Είναι μπλοκ. Φέρε το axe στο chest εδώ. Γιόλο. Το βάζω. Μη σε βαρέσω κανένας και σε ρίξω. Το βάζω. Thanks. Όπα. Τίποτα ρε. Κάποιος μέσα έχεις bow. Κάποιος πάει κάπου. Πούντος. Σε εσύ. Νάτος, εκεί που βάζει dead. Φύγε. Αυτός εκεί που βάζει dead. Έλα εδώ πουστή. Έλα. Πέτυχε το. Όλε. Το προηγούμενο δεν πήγε, δεν ξέρω γιατί. Όλε. Κάποιος είναι Ξορεύτηκε. μέσα, νομίζω. Ω, PvP. Φύγε. Θα κάνω και. PvP, έπαιξαν κάποιοι PvP. Είμαστε 3 παίκτες. Αυτός εκεί. Πάω για το clean up. Πάτε για το clean up, ok ρε. Λοιπόν, εγώ είμαι με 60 για κάτι. Πρόσεξε μην με ρίξουν. Ρε, δεν έχω. Α! Έπεσα, γαμώτο. Τι ήθελα και το δοκίμασα. Οκ, τώρα θα δει. Πάμε hub. Πάμε hub. Όχι, περίμενε, ένα λεπτό. Έλα γρήγορα. Νίκησα. Ωραίος. Είναι συνεχόμενα. Έλα, πάμε ένα τελευταίο. 10, 9, 8, 7, 6. Μπήκαμε. Μπήκαμε. Μην το χέζουμε. Δέξτε. Κι εγώ. Κοίτα εδώ τι κάνω. Slash hub και πάω και μετά βάζω space αντί για beat. Επίσης, παιδιά, έγινα στα survival games. Έγινα VIP. Επιτέλους. 5, 4, 3, 2, 1 μέσα. Όπα, sorry. Spect. Σπέκ. Άντε πάλι. Δεν ξέρεις πόσο 10, γρήγορα. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Πάλι! Μισό να δούμε που θα αρχίσουν. Άρχισαν, ωραία, πάμε. 10, 9, 8, 7, 6, μισό, 5, 4, 3, 2, 1 μέσα. Δεν είμαι, ωραία. Είναι μεγάλο map. Το σπιτάκι, ρε. Μην έρθεις στο δικό μου, να πας στον διπλανού. Έτσι, και εγώ θα πάω στο άλλο διπλανού μου. Κατάλαβες, έτσι, για να κάνουμε πιο πολλά kills. Όμως αν έχει Archer και το διπλανό, τι θα κάνει. Τίποτα, λες, για μην έχει Archer. Πλέον, όσοι δεν είναι VIP, νομίζω δεν μπορούν να γίνουν Archer, το ξέρεις. Δηλαδή, πιο πολλοί έχουν Assassin. Ή το επιλέγουν τέλος πάντων όταν είναι VIP. Έχει προέστατο νομίζω. Έχει προέστατο με τον Diamond Pickaxe. Prospector λέγεται. Prospector, δεν με νοιάζει όπως λέγεται, ρε. Ωραία. Όλοι, εντάξει. Να πάω να το χωθώ, δηλαδή. Ναι, ρε. Πάω να το χωθώ, οκ, μεν μου. Όχι ρε φίλε, πιο μεγάλη τυχαία δεν. Έπεσες. Όχι.
Εδώ! Δεν μπορώ να πάρω μερικά blocks. Σοβαρά, ρε. Πάω να του ανοίξω του άλλου μου, οκ. Diamond helmet, άντε. Όχι ρε φίλε, αλήθεια. Σοβαρά, ναι, Diamond helmet. Όλε μου μένουν άλλα 3 ή 2,5. Λοιπόν, πάω να του ανοίξω. Κοίτα, ένα Πάω να του ανοίξω. παντελούνι. Μιλάμε, Πώς είχε έχει? helmet και βάζει το leather. Αλήθεια τώρα. Γαμώ, κοίτα, έχω κολλήσει ένα Μαλάκα, δεν μπορώ να βάλω blocks, κρασάρα. Κοίτα εδώ, δεν έχω. Μα άμα είναι μέσα στο σπίτι, ρε. Είναι νουμπάκι. Πάω στον άλλον. Τι diamond μποτάκια. Ο άλλος πάει. Α, εσύ είσαι. Πάμε στον άλλον. Όχι, που βάζω κομπλεστόνι. Ναι, εσύ είσαι αυτός που είχε diamond helmet, Ναι, ρε. Όρμηξα. Νάτος. Είναι νουμπάς, κοιτάει chest. Τον έσωξε. Το είδα. Σε είδα. Έρχομαι. Ω, πάμε. Fuck, δεν έχω φαΐ. Fuck. Αυτός δεν έχει. Είχε. Όχι, δεν είχε. Και έχω diamond pickaxe. Κάπου Άλλος ότι είναι εκεί. καλύτερο από το diamond pickaxe, αλλά τέλος πάντων. Πού είσαι, ρε. Να έρθω στο νησί σου. Όχι, πήγαινε στο. Πάω στη μέση. Οκ. Ξέρω εγώ αν νικήσουμε θα είναι τέλειο, ρε. Αν νικήσουμε. Έπεσες. Έπεσα. Δεν έπεσα. Δεν το λέω για σένα, σε έναν άλλον το λέω. Έπεσε. Δεν έπεσε, απλά ήταν. Ω, πάλι το πέτυχα. Είναι πάρα πολύ, είναι low. Είναι λες να είναι low. Λέμε μην γίνει αυτό το λάθος. Και είναι και VIP ρε φίλε, είχε μίδα σκιτ. Μίδα. Το άγγιγμα του μίδα. Λέω, στο μίδα σκίτ είναι το χειρότερο. Του έρχομαι και με κοιτάει. Μίγα σκίτ είναι. Είναι μίγα σκίτ. Έλα, Δηλαδή έτσι. οι μύγες φοράνε. Οι μύγες φοράνε πολύ. έτσι. Α, Γιόλο. Τα θέλω και πάω στη μέση. Έλα, πάει κάποιος μέση, Στέργε. ωραία. Πάει κάποιος μέση. Σφάξ' τον. Δεν είμαι μέσα, αλλά. Δεν είσαι μέση, όμως κάποιος πάει. Και πήγε μέση. Φακ μου, πρόλαβε. Please, don't, μη πεθάνω, μη κάνω βλακία και πεθάνω. Δεν έχω ούτε καν φάει. Κάτσε, θα κάνω κόλλο. Τον έφαγα. Ωραίος. Μιλάμε εναρχήτητα. Ω, τύχε του. Ρε, please, Ήταν- βοήθα ήταν- και κάναμε μπότες. Έρχομαι, πού είσαι. Εδώ, με βλέπεις. Κάνω σκαλάκια. Μέση, κάνω μέση. καμία. Μέση είσαι. Όχι, φτάνω. Με έχει. Έχω πάω, φύγε, φύγε. Έλα, βάρα το. Εκεί, Ού, για λίγο. εκεί. Άγα μου, το έστριψε. Μιλάμε, Στέργε. Να μείνει κάπου ακίνητος. Αν μείνει κάπου ακίνητος, φίλε μου. Εκεί, εκεί, άστον εκεί. Έλα, μην κουνιέσαι. Πάνω σου. Γαμώτο. Πάρα πολύ. Μείνε εκεί, πάνω του χωθώ. Εγώ θα πάω να το έχω, είμαι πολύ πιο κοντά. Τι κάνεις! Τον είδα. Με έριξε! Όχι, δεν με έριξε! Σε βαράει με το stone. Με έριξε! Τώρα, κοίτα, κοίτα, κοίτα. Έλα, σε βλέπω, πού είσαι. Γαμώτο, με έριξε. Όχι, δεν θέλω αυτό. Κοίτα με, κοίτα με, κοίτα με. Βάζω blocks. Κάνει φρούριο. Πού είσαι. Βάζω εκεί, στη μέση πηγαίνω. Σε βλέπω. Κοίτα, κοίτα, με κοιτάει, με κοιτάει. Και μου κάνει cover λέγεται. Caver. Θέλει τίμη ρε φίλε, θέλει και τίμη δηλαδή. Ωραίος, έλα. Ωραίος. Back. Έχεις κανένα όπλο. Ναι, golden sword. Μπορείτε να το Τώρα θέλω να το. Δεν θέλω να το ακυρώσω. Εδώ θα κάθομαι έτσι τώρα μισή ώρα. Έλα, μπηγές. Τώρα μου γράψει Steam στο chat, ξέρω εγώ. Ακύρωσε το. Δύο ναι, μαλάκα. Έχει diamond Εδώ. bottles, ρε. Το Ω, πέτυχε. για λίγο ρε δεν το πέτυχες. Έλα, πήγαινε χώσου. Έλα τον μπα. Έλα εδώ. Κοίτα, εγώ ένα τελευταίο. Οπότε κοίτα τι πάμε να του κάνουμε. Πήγαινε χώσου. Κοίτα, κοίτα. Όπα, έλα. Σπάει blocks. Όχι, δεν σπάει. Χώσου. Έλα ρε φίλε, γαμώτο. Μπράβο ρε Τζία, δεν ψήφισε. Λοιπόν, και παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο.
Please like, subscribe, comment και share. Και παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.